Τη γην εξήλθεν ο φόβος σου, ως δεξαμένη τον λόγο σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύσιν των όλων ετράνωσας, τα των ανθρώπων λύθη κατεκόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα, Πατέρος Ιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, ζωήσαστε ημίν τον Εκαέλεον. Και τώρα μετά το τραγούδι του Θεού, όπως έλεγε και ο Παπαδιαμάντης, να πούμε και το τραγούδι του λαού, δηλαδή τα κάλαντα. Αρκιμηνιά κι αρχή χρόνια, ξύλι μου δέντρο λιμανιά, κι αρχή κανάς μας χρόνος, έκλεισα μετάγιος χρόνος. Αρχή βασίλης έρχεται, άρχοντες τον κατέχετε, από την Κεσαρία, συσαρχόντισα Κυρία. Για όλες τις κυρίες, λέει δώσε. Και αφού κόψω το πρώτο κομμάτι που θα είναι του Χριστού και της Εκκλησίας μας, θα παραδώσω το μαχαίρι στον Πρόεδρο να κόψει τα υπόλοιπα. Στο δεύτερο δικαιωματικά. Όχι, να πάρω το πρώτο. Και το πρώτο. Στόπο και στόπο.